Έλα πάτε. Έλα πάτε. Και μέσα στην τραπεζαρία. Πάνε κουτάλι μέσα. Και ψωμί. Μπράβο. Ποιος να τα χρειάζεται. Οι γυναίκες είναι και πεθαίνουν. Είναι το μόνο βέβαιο γεγονός ότι τώρα πρέπει να σας πιέσω. Εγώ ίδιος δεν ξέρω πώς ήρθε. Προσκυνητής ήρθα εδώ. Ακούσα για κάποιο θαύμα που έκαμε ο Άγιος Γεράσιμος που έγινε κάποιο παιδάκι. Και ενθουσιάστηκα τόσο πολλά. Δεν ήξερα για τον Άγιο Γεράσιμο. Τελευταίος έμαθα. Και όταν μου έλεγε την ιστορία ο πατέρας του, έκλαιγε. Όταν σου λέω ήταν νεκρό, νεκρό. Και το ανάστησε ο Άγιος Γεράσιμος. Λέω του Κωνσταντίνου, θέλω να γνωρίσω και εγώ αυτό το μοναστήρι. Λέω, μα είναι Ιεροσόλυμα. Λέω, δεν με ενοχλεί. Που θα έχει ταξίδι, του λέω, να πάμε μαζί. Ερχόμαστε εδώ, μόλις τον είδα δεν μου άρεσε ο γέροντας. Ήταν χωρίς παπούτσια, era ένα τερί μπλε. Εγώ όπως διάβαζα από τα βιβλία, τον μοναχισμό τον έβλεπα διαφορετικά. Ασκητές, με μαύρα ράσα. Μόλις τον είδα, λέω του Κωνσταντίνου μου, αυτός είναι ο γέροντας. Λέει μου ναι. Λέω και εγώ, εντάξει, λέω από μέσα μου. Έκαναμε 2-3 ημέρες. Μόλις με είδε ο γέροντας, μου λέει θα γίνεις μοναχός εσύ. Ήμουν παράξενος, γιατί εγώ η ζωή μου που έκανα ήταν εκτός το που είχε χρόνο. Ήμουν με τα σκουλαρίκια, μηχανές, τα μαγιά μου μέχρι εδώ κάτω, 14 χρόνια δεν τα κόψα, με βαμμένα. Στο τελευταία 3 χρόνια ήρθα στην εκκλησία, αλλά για μοναχισμός, λέει μου ο γέροντας θα γίνεις μοναχός εσύ. Ήμουν παράξενος, κάνω και έτσι, λαλό σε μένα μιλά, λαλό του τρελός είσαι. Λαλή μου σε κάρφωσε ο Άγιος, θα έρθεις εδώ. Λέω για όνομα του Θεού. Δεν του δώσα σημασία, να πω την άλλη. Φεύγομαι, εν τω μεταξύ που έμπηκα στο γραφείο του πριν να φύγουμε, με συγκλώνησε. Μου είπε κάποια πράγματα, δηλαδή με συγκλώνησε. Δεν τα περίμενα, γιατί μόνο εγώ τα ξέρα αυτά. Κανένας δεν τα ξέρε και έμεινα παράξενος πώς τα ξέρε ο γέροντας. Και άρχισα και έβλεπα το γέροντα διαφορετικά. Και ό,τι μου είπε, λέω θα τα βάλω καλά στο μυαλό μου. Μετά που πήγα στην Κύπρο, τρελάθηκα. Το μυαλό μου έμεινε εδώ και μου το είπε. Η ψυχή σου θα μείνει εδώ. Πήγα στην Κύπρο, δεν μπορούσα να δουλέψω. Δεν δούλευα. Επειδή είχα ξυλουργείο, μου ελαλούσαν οι συνέτεροι μου κόψε το τάδε ξύλο. Το μυαλό μου ήταν στον Άγιο Γεράσιμο και στο Χρυσόστομο. Πού ποτέ άλλο. Ξαναέρχομαι στον Άγιο Γεράσιμο. Ήρθα 4 φορές. Σε διάστημα 4 μήνες, 5 μήνες. Πάλι ήρθα 3 ημέρες. Τη δεύτερη φορά είπα ότι θα γίνω μοναχός. Το είπα της μητέρας μου, δεν μου έδωσε σημασία. Ξαναέρχομαι στον Άγιο Γεράσιμο. Αλλά μου συνεβήκαν πράγματα 37 εδώ. Που όταν τα πεις θα σε βγάλουν τρελό, αλλά εγώ τα ζήσα. Λέω της μάνας μου θα γίνω μοναχός. Έτσι καθούμαστε δίπλα-δίπλα. Λέει μου τρελός είσαι, θα γίνεις μοναχός. Και έχασε το χρώμα της. Αλλιώς θα γίνω, τέλειωσε της λέω, θα γίνω μοναχός. Λέει μου και η δουλειά που έχεις, αλλιώς πλέον εμένα τα λεφτά δεν με συγκινούν. Θέλεις να με βλέπεις μια ζωή κλεισμένο στο σπίτι. Λέει μου όχι, ό,τι νομίζεις κάνε. Μεγάλος είσαι, ήμουν 33 χρονών. 35. Αλλιώς θα γίνω μοναχός. Και πού θα γίνεις, αλλιώς στο Ισραήλ. Πού γε μου, κάνει μου έτσι. Πού, στο Ισραήλ. Μείνε στην Κύπρο μου λέει για να σε βλέπω. Αλλιώς όχι, τέλειωσε.
Εγώ θα γίνω στον Άγιο Γεράσιμο. Κοίταξε, το μέλημα του μοναχού είναι να σώσει την ψυχή του. Όλη τη δική του και όλου του κόσμου και τη δική του. Εντάξει, δεν έχει όραμα, έχει την πρόνοια του Θεού. Δεν κάνει σχέδια ο μοναχός, γιατί ο μοναχός κάνει υπακοή στο γέροντα του. Δεν έχει τι θα κάνει. Ό,τι σου πει με την ευχή του μακαριωτάτου και του γέροντα. Μπορεί τώρα να λέω εγώ σήμερα θα έρθω να κάνω εικόνες. Βάλω κάποια σειράνη στη δουλειά να προετοιμάσω. Το πρωί που θα βγούμε έξω στο γέροντα να μου πει δεν θέλει να πάει για εικόνες. Θα κάνεις άλλο διακόνημα. Δεν θέλει να του πω του γέροντα, μα γιατί, δεν έχει γιατί. Υπακοή και τελειώσε. Τώρα και το Αγίου Τόπι είναι το πιο μεγάλο προσκύνημα. Το πιο μεγάλο. Περπάτησε ο Χριστός. Σου λέει ο διάβολος δεν μπορεί να περπατήσει κάτω στο έδαφος, επειδή είναι αγιασμένο το χώμα, περπατά από νόμο σε νόμο ανθρώπου. Εδώ που βρισκόμαστε, ο Χριστός εδώ βαφτιστεί. Ο Ιορδάνης ποταμός είναι 5 λεπτά δρόμο. Δεν είναι εκεί στο τουριστικό μέρος. Εδώ επέρνα ο Ιωάννης ο πρόδρομος, που είναι ο πιο μεγάλος προφήτης, ο Χριστός. Εδώ είχε 6.000 μοναχούς που εσφαγιάσαν συνυπέρσες το 613. Πες τι σημαίνει 6.000 μοναχούς. Είχε 72 εκκλησίες. Άιστο τώρα που βλέπεις έρημο. 72 εκκλησίες είχε εδώ έξω. Πες τι σημαίνει, αγιαστήκαν τα πάντα. Το μόνο που κυματίζει η ελληνική σημαία και η κυπριακή, εγώ τίποτα άλλο δεν θέλω. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Στον έρχονται προσκυνητές και λες, ήρθαμε στην έρημο και βλέπουμε ελληνική σημαία. Ή το Πάσχα πάλι είχαμε 7 κανάλια εδώ που τους τραβούσα κάμερα. Μες στην έρημο. Να έχει 5 πούλμα, να μπαίνουν προσκυνητές. Στην έρημο για όνομα του Θεού. Που μιλούμε εδώ η θερμοκρασία φτάνει, η ζέστη, 50 και βάλε. Τώρα καλά είναι. Αλλά όταν το σκέφτεσαι συνέχεια, σε ενοχλεί. Με ενοχλεί, αλλά δεν το δείχνω. Για να κερδίσεις τον παράδεισο πρέπει να αγωνιστείς. Χωρίς να αγωνιστείς δεν κερδίζεις τίποτε. Τώρα μπορεί εδώ να είναι η ζέστη. Σ' άλλο μοναστήρι να έχει κρύο, σ' άλλο να μην έχει φαγητό, στο άλλο κάτι θα έχει. Δεν θέλει να τα βρεις όλα να είναι μια χαρά. Από τα 100 που επιζητείς θα βρεις τα 70, στα 30 θα αγωνιστείς. Αν τα βρεις όλα όπως θέλει, δεν έχει αξία. Που δεν θέλει να τα βρεις. Γιατί ο διάβολος δεν σε αφήνει ήσυχο. Σε ενοχλεί συνέχεια. Πολλές φορές μας ενοχλεί. Όχι τελευταίος. Πριν 1 χρόνο, όπως δούλευα εδώ στο εργαστήρι, ακούω κάτι έξω όπως τις μέλισσες. Λέω τι είναι. Λέω μηχανές είναι αυτές. Βγαίνω έξω, τι είναι. 500 μηχανές. Έκανα στην περιοδία του Ισραήλ και ήρθα να κάνω σταθμό εδώ. Τρελάθηκα μόλις τις είδα. Κάτι μηχανές, κάτι ντυμένοι με δερμάτινα. Μου λέει ο γέροντας, τι είναι Κυριακέ, θυμήθηκες τα βαγιά σου? Λέω του γέροντα, μου ήρθε ο λογισμός να φύγω, του λέω. Λέω τι κάθομαι, ειλικρινά σου λέω. Λέω τι κάθομαι πως τον τρελόν και είμαι μοναχός εδώ. Γιατί να μην πάω να κάνω τη ζωή μου. Μου λέει ο γέροντας πήγαινε στο δωμάτιο σου και εντάξει. 2-3 ώρες ήταν, μετά με ξεπέρασε. Έφυγε ο λογισμός. Και δεν το μετάνιωσα. Το μετάνιωσα που δεν ήρθα πιο γρήγορα. Γιατί ήμουν χαμένο μες στη ξενύχτη κάθε μέρα. Μέρα νύχτα. 7-8 χρόνια. Η μητέρα μου έκλαιγε. Έκλαιγε. Για να κοιμηθεί έπρεπε να σβήσω τη μηχανή, να δει από το παράθυρο ότι ήρθα και μετά να ξαπλώσει. Άλλοι πηγαίναν εκκλησία και εγώ πήγαινα σπίτι να αλλάξω ρούχα για να πάω να κοιμηθώ. Ή πολλές φορές καθημερινή, όπου ξενυχτούσα πήγαινα σπίτι, αλλά σε ρούχα πήγαινα δουλειά. Το καλό μου πήγαινα δουλειά. Το μόνο που έμαθα ήταν τέχνη. Και αυτό που ήρθα εδώ στο μοναστήρι, τη συνεχίζω την τέχνη μου με το ξυλουργείο. Μπορεί που να πήγαινα σε άλλο μοναστήρι να μην έκανα εγώ. Γιατί δεν μ' αρέσουν οι μεγάλες ακολουθίες. Μ' αρέσει εδώ στον Άγιο Γεράσιμο. Που έχει δουλειά, έχει και ακολουθίες, αλλά όχι και πολλές. Λάβεις για την αιώνια ζωή, τα άλλα είναι
είναι μάταια. Όχι λεφτά να πιάσεις, ό,τι θέλεις αν έχει. Μηχανές, αυτοκίνητα, σπίτια, τίποτε. Η αγάπη προς τον Χριστό. Και να έρθεις μοναχός για την αγάπη του Χριστού, όχι για τίποτα άλλο. Και εγώ δεν το μετάνιωσα που ήρθα. Και χαίρομαι που είμαι μοναχός του Αγίου Γερασίμου, ειδικά του Αγίου Γερασίμου. Δόξα τω ο Θεός που μας θέλει ο Άγιος μέχρι τώρα. Έχει 3 χρόνια που είμαι. Ήρθα 13 του 6ου του 2003. Έχει 3 χρόνια σχεδόν. Που δεν το περίμενα να γίνω μονάχος. Έρχονται πολλές φορές φίλοι μου να προσκυνήσουν και κάνουν έτσι. Βρε, μα εσύ ήρθες μοναχός. Λέω τους ήρθα, τι θα κάνω. Δεν το πιστεύουν ακόμα. Ούτε εγώ το πιστεύω ότι είμαι μοναχός. Αλλά εμείς έχουμε άλλες βουλές. Ο Θεός έχει άλλα για μας. Γιατί πολλές φορές οι μεγάλοι αμαρτωλοί κάνουν μεγάλη μετάνοια. Νιώθουν τύψεις για αυτά που έκανας. Γι' αυτό έρχονται και μοναχοί. Τώρα γιατί ήρθα στα Ιεροσόλυμα δεν ξέρω. Ειδικά στον Άγιο Γεράσιμο. Με θέλει ο Άγιος Γεράσιμος εμένα. Για να έρθω εδώ. Γιατί πολλές φορές εμφανίζεται στο μοναστήρι. Πολλές φορές. Σαν το Πάσχαν εδώ που είναι έρημος έχει 400 άτομα που φιλοξενούν. 400 άτομα. Χθες μέσα στην έρημο. Να μην έχει τόπο να φιλοξενήσουμε. Εκεί ξενώνες που τους κάναμε τώρα τους νέους, ο ένας είναι της Θεσσαλονίκης, ο άλλος της Κύπρου και έχουμε και άλλου ξενώνες. Και μας παίρνουν τηλέφωνο και μας λέει θέλουν να έρθουν εδώ στη γιορτή του Αγίου Γερασίμου και το Πάσχα και δεν μπορούμε. Αυτό το μοναστήρι είναι κάτι μας αποκαλεί δεύτερο πατριαρχείο για τη φιλοξενία μας, γιατί είμαστε πολλά φιλόξενοι. Κανένας δεν θέλει να περάσει εδώ που να μην του δώσουμε κάτι. Ή να φάει ή να πιει οτιδήποτε. Προπαντός ο γέροντας κάνει πολλές ελεημοσύνες. Πάρα πολλές ελεημοσύνες. Σπουδάζει άτομα, σαν εδώ στην Ερειχών όλους τους ταΐζει και φτωχές οικογένειες. Εγώ το βλέπω με μάτια μου. Τα κομπιούτερ μπορεί να είναι Άραβες μου να πιστεύουν στο Μωάμετ, αλλά το γέροντα δεν το απασχολεί αυτό το πράγμα. Και αυτά παιδιά είναι.